τέλος του δελτίου μας. Ακολουθούν οι εθνικές ειδήσεις με τον Νίκο Παπαδόπουλο. Να είστε καλά, καλή σας βράδυ. Ήρθε η ώρα να διακρίνουμε τις μεγάλες ιδέες, όχι μόνο από το μέγεθός τους, αλλά και από το πόσες έξυπνες λύσεις προσφέρουν. Νέο Transporter Metro Σύνδεσης. Κάθε μέρα ένας ολόκληρος κόσμος στέκεται υπεύθυνα δίπλα στον επαγγελματία και την μικρή επιχείρηση. Ο κόσμος της Eurobank. Για να δυναμώσετε την επιχείρησή σας με ευέλικτη χρηματοδότηση. Για να κάνετε δωρεάν όλες τις τραπεζικές σας συναλλαγές. Για να διαχειρίζεστε το ταμείο σας εύκολα και αποδοτικά, έχοντας κοντά σας κάθε στιγμή τον προσωπικό σας επαγγελματικό σύμβουλο. Τραπεζική μικρών επιχειρήσεων από τη Eurobank. Υπεύθυνα δίπλα σας. Ήρθε η ώρα για λαό.